ταλαιπωρεί πολλούς καρδιοχειρουργούς και τους στέλνει στα δικαστήρια. Για να δούμε τι θα μας κάνεις. Ωραία, επειδή σας ευχαριστώ και εγώ για την ευγενική πρόσκληση και επειδή δεν μας αρέσει να μιλάμε για επιπλοκές πάρα πολύ, θα είμαστε πάρα πολύ σύντομοι. Εξάλλου, σε κανέναν από εμάς δεν συμβαίνει η μετάστερνοτομή μεσοθωρακίτιδα, είτε τμηματική είτε γενικευμένη. Είναι κρίμα, χαλάει μια επιτυχημένη εγχείρηση. Είναι μια σημαντική επιπλοκή. Εμφανίζεται παντού, ακόμα και στα μεγαλύτερα ρέτζιστρ, όπως το αμερικανικό. Είναι γύρω στο 0,5 με 1% η επιπλοκή αυτή, παράγοντας κινδύνου σημαντικός, να μην ξεχνάμε τη χρησιμοποίηση των δύο έσω θωρακικών αρτηριών, η οποία αυξάνει το ποσοστό από 1,9 με 2% στο 3,5%. Στην κλινική μας συλλέγουμε τα δεδομένα για μια περίοδο 4 ετών και περίπου 1.000 επεμβάσεων, είναι 1,56%. Είναι μια επιπλοκή που ευτυχώς εμφανίζεται σπάνια. Το ΒΑΚ χρησιμεύει, ναι. Η επιπλοκή αυτή έχει τεκμηριωμένη αυξημένη θνητότητα, δηλαδή αυξάνει κατά 2 φορές περίπου τον κίνδυνο να πεθάνει ο ασθενής μέσα στη δεκαετία. Βλέπετε λοιπόν ότι από 20% κίνδυνο πηγαίνει στο 40% ο κίνδυνος, άρα υποβαθμίζει την ποιότητα ζωής και κινδυνεύει να πεθάνει. Η θεραπεία με το σφουγγάρι, το ΒΑΚ, είναι τεκμηριωμένη, καλά, εφαρμόζεται στην καθημερινή κλινική πράξη, εφαρμόζεται και από μη ειδικούς, από ειδικευόμενους γιατρούς ή και από εξειδικευμένους νοσηλευτές, όπως γίνεται στην Αγγλία. Άρα δεν χρειάζεται να κοπιάσουμε πολύ. Όσον αφορά το πώς λειτουργεί το ΒΑΚ, με την αναρρόφηση αλλάζει το μικροπεριβάλλον, μετακινεί το είδημα και βοηθάει να κλείσει ο ιστός. Να φύγει μια παρανόηση. Η αρνητική πίεση είναι στο σφουγγάρι. Όσο προχωρούμε στο τραύμα, ήδη από το πρώτο εκατοστό δεν υπάρχει αρνητική πίεση, αλλά θετική πίεση από την πίεση του σφουγγαριού. Δηλαδή, μην νομίζουμε ότι ρουφάει όπως η σκούπα. Το τραύμα έχει θετική πίεση, 1 με 2 εκατοστά παρακάτω. Εδώ στο σφουγγάρι, σε αυτή την περιοχή δηλαδή, η οποία η έκταση είναι μεταβαλλόμενη, περίπου στο 1 εκατοστό υπάρχει αρνητική πίεση. Είναι αρκετή όμως αυτή για να καθαρίσει το τραύμα από τα εξιδρώματα, να μειώσει ακριβώς αυτό το μεσοκυτάριο είδημα, να έρθουν πιο κοντά τα κύτταρα και να διευκολύνει την ανταλλαγή των ουσιών και αυτό που λέμε το perfusion των ιστών. Άρα πρακτικά βοηθάει στην καλύτερη σύγκληση του τραύματος, ενισχύει τα λεμφαγγεία, ενισχύει την αγγειογένεση με βιολογικούς μηχανισμούς. Αυτή η πίεση και το τράβηγμα που ασκεί σε εκείνη την περιοχή βοηθάει τα κύτταρα να πολλαπλασιαστούν. Επομένως, υπάρχει ένα σαφές βιολογικό υπόστρωμα κατά από τη χρήση του ΒΑΚ, ενώ παράλληλα βοηθάει και με παρακρινή δράση τους παράγοντες οι οποίοι βοηθούν στην επούλωση του τραύματος. Τα πλεονεκτήματα, η άνεση του ασθενού συγκριτικά με αυτό που λέγαμε συμβατική θεραπεία. Ευτυχώς, εγώ δεν γνώρισα την παλιά θεραπεία με τις αλλαγές και τη συνεχή έκπληση που γινότανε. Ο ασθενής μπορεί να πάει στο σπίτι του, να τραφεί, να περπατάει, να μειωθεί η παραμονή στο νοσοκομείο, επουλώνεται ταχύτερα και όπως έχει δείξει και αυτή η μεταανάλυση, ελαττώνει τη θνητότητα πότε. Όταν υπάρχει μόνο μεσοθωρακίτιδα και όχι οστεομιελίτιδα που θα μας πει ο κύριος Τόμος. Είναι αποδεδειγμένο, έχει class 1 level of evidence B, χρησιμοποιείται σε κάθε περίπτωση μεσοθωρακίτιδας πλέον μετά από μέση στερνοτομή. Το ΒΑΚ κοστίζει? Όχι, είναι η απάντηση. Βρέθηκε από τη σουηδική μελέτη ότι το κόστος του ΒΑΚ συγκρινόμενο με τη συμβατική θεραπεία είναι κατά 6.000 περίπου ευρώ μειωμένο. Είναι πρόσφατα τα δεδομένα. Μπορούν να αντιπαρατεθούν και με τα ελληνικά. Το δεύτερο ερώτημα, δηλαδή να χρησιμοποιήσουμε μόνο ΒΑΚ και να περιμένουμε να κλείσει ή να κάνουμε και πλαστική αποκατάσταση με κρυμνούς. Το ΒΑΚ μειώνει την ανάγκη για να χρησιμοποιηθούν κρυμνοί. Άρα, εάν δούμε ότι ο ασθενής συμπεριφέρεται σωστά με αυτή τη θεραπεία, μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και ως μόνη θεραπεία. Αν θέλουμε να κάνουμε κρυμνό, και ο κρυμνός είναι υγιέστερος μετά από τη χρησιμοποίηση του ΒΑΚ, υπάρχει όμως περίπτωση που το ΒΑΚ μπορεί σχετικά να καθυστερήσει τη θεραπεία. Αν παραμένουν επιμόνως θετικές οι καλλιέργειες αίματος σε ένα βαθύ τραύμα με εκτεταμένη νεκρωτική οστική επιφάνεια, δηλαδή μια εκτεταμένη οστεομιελίτιδα, με αστάθεια του στέρνου σε ασθενή ο οποίος έχει και άλλους παράγοντες κινδύνου, τότε ίσως δεν αρκεί μόνο το ΒΑΚ και πρέπει να γίνει αποκατάσταση και με τη χρησιμοποίηση κρυμνών, ειδικά σε περιπτώσεις που ακόμα και αν χρησιμοποιηθεί ΒΑΚ, όπως η ασθενής μας, παραμένει μια χρόνια οστεομιελίτιδα. Και με αυτόν τον τρόπο, με την οστεομιελίτιδα, δίνω το λόγο στον κύριο Τόμο, ο οποίος θα μιλήσει για την οστεομιελίτιδα. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Δοκέμιση. Ο κύριος Τόμος, ο οποίος ασχολείται με αυτό το θέμα της οστεομιελίτιδας του στέρνου πάρα πολλά χρόνια, από την εποχή του Σωτηρία, δηλαδή